Βρήκαν οι λάτρεις της ταχύτητας για να επιδίδονται στο αγαπημένο τους χόμπι. Εκεί μπορούν να τρέχουν όσο θέλουν με τα αυτοκίνητά τους, χωρίς να θέτουν σε κίνδυνο τη ζωή τους, όπως γινόταν παλαιότερα στην παραλιακή και τη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Ανάμεσά τους και πολλοί οικογενειάρχες που ξεχνούν για λίγο τη ρουτίνα της καθημερινότητας. Τη Δευτέρα θα είμαι ίδιος ακριβώς, απλά με κουστούμι, γραβάτα. Τώρα και το χαρτοφύλακα. Τώρα χωρίς κουστούμι, χωρίς γραβάτα, χωρίς χαρτοφύλακα, αλλά το πόδι είναι το ίδιο. Βαρύ. Εδώ κάποτε έμπαινε η σύζυγος και τα δύο παιδιά. Ο μπαμπάς ήταν στο σούπερ μάρκετ για τα ψώνια της εβδομάδας και όχι στα μέγαρα για αγώνα. Έχει βγει air condition, έχει βγει το σαλόνι του αυτοκινήτου, έχουν μπει μπάρες μπρος πίσω στο αυτοκίνητο. Έχει μισθεί η ανάρτηση κατάλληλα για τον αγώνα. Αυτό ήταν επιβατικό. Ήταν επιβατικό. Μόνο η γυναίκα μου να μην τα ακούσει. Τι έγινε? Μετέτρεψαν τα επιβατικά σε αγωνιστικά. Άφησαν το καθισματάκι του μωρού στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου, τη σύζυγο στο σπίτι και ξέχασαν το ρητό «Μπαμπά, μην τρέχεις». Ήρθα, έβαλα τα αυτοκόλλητα, άφησα απλά την πέμπα στο σπίτι, το καθισματάκι άφησα μέσα και ήρθαμε να κάνουμε την πλάκα μας. Καθισματάκι μωρού, κανονικά. Κανονικά. Ο Γιώργος, ο Βασίλης και ο Νίκος είναι κάποιοι από τους οδηγούς που έβαζαν κόντρες στα λιμανάκια και τη Λεωφόρο Ποσειδώνος. Τώρα, με 3 παιδιά ο καθένας, υποστηρίζουν ότι η ταχύτητα είναι η μεγάλη τους αγάπη. Ο βασικός μας στόχος ήταν να πάρουμε, όπως είπες και εσύ, όλα αυτά τα νεαρά παιδιά από τα λιμανάκια και να τα βάλουμε μέσα στην πίστα. Όλες οι ηλικίες είναι εδώ πέρα γιατί έρχονται τα παιδιά τους με ασφάλεια να κάνουν αυτό που τους αρέσει. Ωστόσο, επηρεάζονται, όπως λένε, όταν θυμούνται την πεθερά τους να διαμαρτύρεται επειδή μετέτρεψαν το γαμήλιο δώρο σε αγωνιστικό όχημα. Αποτέλεσμα. Η μοναδική κυρία, αν και νοικοκυρά, απαντά σε όποιους πιστεύουν ότι πρέπει να αφήσει το τιμόνι και να πλύνει πιάτα. Αντιθέτως, προκρίθηκε στο τελικό με ένα αυτοκίνητο που φιλοξενούσε στο εσωτερικό κραγιόν, μάσκαρα και κουκλάκια. Μειονεκτικά όχι, να είμαι ειλικρινής. Εντάξει, εγώ το έχω δηλώσει και στον προηγούμενο αγώνα που πάλι ήμουν η μοναδική γυναίκα ότι δεν ήρθα εδώ για να αποδείξω τίποτα. Κάθο, Γιώργο, κάθο. Πάντως, η ορολογία των οδηγών, για όσους δεν γνωρίζουν, ήταν περίπλοκη. Η συνταγή για την νίκη είναι συγκεκριμένη. Αρχικά, τσίτα τα γκάζια. Σύμφωνα με τους οδηγούς, συνεχίζουμε οδηγώντας πλακωμένοι και αν χαθεί από τον έλεγχο, πέφτουμε στα φρένα. Καλή επιτυχία.